Τέλεσμα του αγώνα Ρωσίας-Ιταλίας, αυτό είχε ως συνεπαγωγή την ήττα της Εθνικής στο σημερινό αγώνα. Όχι δηλαδή πως η Εθνική θα καθόταν να χάσει πολέμη, απλώς δεν θα φορτσάριζε, δεν θα έπαιζε 100%. Το μάτι όμως έχει ξεκινήσει, επαναλαμβάνω, η Εθνική πάει για νίκη με διαφορά 6 πόντων ώστε να στείλει τη Ρωσία πρώτη στον όμιλο και να την αντιμετωπίσει στον ημιτελικό του Μονάχου αντί της Ισπανίας, που σαφώς είναι καλύτερη ομάδα. Αν και αυτοί οι Ρώσοι, Γιάννη, όπως τους είδαμε σήμερα και χθες, είναι ομάδα που αξίζουν μετάλλιο. Και βέβαια μπορούμε να πούμε ότι το ρητό που ισχύει αυτή τη στιγμή είναι το για να δούμε τι θα δούμε. Αλλά προσωρινά να σας δώσουμε τα άλλα αποτελέσματα εν συντομία βέβαια. Κροατία-Εστονία 98-80. Γαλλία-Βέλγιο 83-65. Κροατία 10 βαθμοί. Γαλλία 9. Η Εστονία βρίσκεται στους 8 βαθμούς τρίτη θέση. Γερμανία-Τουρκία παίζουν την τέταρτη θέση μεταξύ τους. Τελευταίο το Βέλγιο εκεί, στον όμιλο του Βερολίνου. Στο δικό μας όμιλο τίποτα δεν είναι ξεκαθαρισμένο στις 3 πρώτες θέσεις. Θα κρυθούν όλα από το παιχνίδι που παρακολουθούμε με την Ισπανία. Η Ρωσία πάντως έχει 9 βαθμούς. Η Βοσνία με την ισοβαθμία της με την Ιταλία και τη Λετωνία από 6 βαθμούς και οι 3 ομάδες, αλλά η Βοσνία συν 3 στο goal average, συν 3 πόντους, η Ιταλία συν 1 και μείον 4 η Λετωνία. Άρα οι Βόσνοι οι τέταρτοι θα έρθουν στο Μόναχο και λέμε βέβαια θα έρθουν γιατί η εθνική μας θα είναι σίγουρα εκεί. Και πάμε για αγώνα ανάμεσα σε δύο πρώην συμπατριώτες, Κροατίας, Βοσνία στο Μόναχο. Το jump shoot από τον Παναγιώτο Γιαννάκη. Rebound του Χιμένεθ. Οι Ισπανοί έχουν ξεκινήσει με Ραφαέλ Τζοφρέσα, Χιμένεθ, Φεράν Μαρτίνεθ. Ενώ σκοράρει τώρα ο Χιμένεθ, Αντώνιο Μαρτίν και Τζόρντι Βιγιακάμπα. Και η εθνική ομάδα με την πεντάδα που ξεκίνησε και χθες, το Σιγάλα δηλαδή, αντί του Παταβούκα, το Γιαννάκη, τον Φάνη τον Χριστοδούλου, το Φασούλα και το Γαλακτερό. Διαιτητές, ο Βούλγαρος Άγγελ Ιβάνοφ που καταλογίζει τώρα το φάουλ υπέρ της ελληνικής ομάδας και ο Φιλανδός Καλ Γιούγκεμπραντ. Σκορ 3-2 για την ελληνική ομάδα που έχει και πάλι την θερμή, τη συγκινητική πραγματικά συμπαράσταση τουλάχιστον 3.000 Ελλήνων. Χριστοδούλου απέναντι στο Μαρτίν, προσπάθεια για follow από το Φασούλα και η μπάλα είναι για τους Ισπανούς. Των 3.000 Ελλήνων, Βασίλη, που να μην παραλύσουμε να πούμε ότι ακριβώς στο ξεκίνημα του αγώνα τιμήσαν δίνοντας έναν αμνηστικό και προσφέροντας λουλούδια τον Παναγιώτη Γιαννάκη για τη συμπλήρωση των 300 συμμετοχών στην εθνική μας ομάδα. Το Φρέστα απέναντι στο Γιαννάκη. Βιγιακάμπα, τον οποίο έχει αναλάβει ο Σιγάλας. Rebound από τον Χριστοδούλου που έχει κάνει το καλύτερο παιχνίδι της ζωής του απέναντι στους Ισπανούς τον Αύγουστο του 90 στο Μουντομπάσκετ, όταν και πέτυχε ατομικό ρεκόρ με 32 πόντους. Όπως βεβαίως ατομικό ρεκόρ πέτυχε και ο παίκτης που κέρδισε τώρα το φάουλ στον αγώνα με τη Βοσνία, ο Νάσος ο Γαλακτερός, με 33 πόντους. Κάτι παραπάνω από τους 32 που είχε πετύχει τότε ο Φάνης. Χρειάζεται σήμερα ο Παναγιώτης, το χρειάζεται βέβαια μέσα εισαγωγικά, άτυπα είναι αυτά, για να πάρει τη θέση του πρώτου σκόρερ στον όμιλο εδώ της Καρλσρούης, όπου αυτή τη στιγμή προηγείται με 144 πόντους ο φοβερός πραγματικά Μπιλάλοβιτς. Ο Βόσνιος πέτυχε σήμερα 36 και πέρασε τον Μουίσνιξ που έμεινε στους... ο Μουίσνιξ τελικά είναι πρώτος, πέτυχε 29 και έχει 145, ο Μπιλάλοβιτς έχει 144 και 141 ο Πρίμορατς. Και ο Βόσνοι τόσο ψηλά στη θέση στο σκόρερ. Οι Βόσνοι που δεν εγκαταλείπουν τη μάχη και θα διεκδικήσουν τον τίτλο και στο Μόναχο. Οι Ισπανοί με τον Τζοφρέσα. Βιγιακάμπα για τον Χιμένεθ. Προσπαθεί να κόψει ο Φασούλας. Θα καταφέρνει με διπλή προσπάθεια, ορθώνοντας το ανάστημά του. Γιαννάκης για 3 και 2-6 για την ελληνική ομάδα. Ισπανοί με τον Τζοφρέσα και τώρα με τον Βιγιακάμπα. Μαρτίν έχει απέναντι στο Χριστοδούλου, ενώ ο Χιμένεθ κάνει το jump shoot, rebound του Φασούλα. Μακρινή πάσα του Γιαννάκη για το Γαλακτερό. Rebound του Μαρτίν. Και φέρνει στον ευνηδιασμό Τζοφρέσα. Νέο rebound, αυτή τη φορά για το Σιγάλα. Μπάλα που ανεβοκατεβαίνει με ταχύτατους ρυθμούς, άλλωστε αυτό είναι το συνηθισμένο, το αγαπημένο παιχνίδι των Ισπανών, ο ευνηδιασμός. Από εκεί και πέρα σε ελπίσουμε ότι δεν θα πάθουμε ό,τι και χθες στον αγώνα με τους Ρώσους που μας έπιασαν αρκετές φορές στον ύπνο, φεύγοντας σε ευνηδιασμούς και φτάνοντας σε lay-ups. Είναι και θέμα rebound.
Ισπανοί που είναι αίτητοι ως τώρα, αυτοί και οι Κροάτες μόνο πετυχαίνουν συνεχόμενες νίκες από το τζάμπολ του Ευρωπαϊκού Πρωταθλήματος. Γιαννάκη σε κοντρόλ επίθεση. Ενώ ο Χιμένεθ έχει αναλάβει το γαλακτερό, ο Αντώνιο Μαρτίν το Χριστοδούλου. 15 λεπτά και 50 δευτερόλεπτα πριν από το τέλος. Ισπανία-Ελλάδα 2-6. Φασούλας και Μαρτίν που δίνουν και μια προσωπική άτυπη μάχη. Ο Φασούλας είχε 51 λοιπόν πράγμα αυτό το παιχνίδι και 50, ο Μαρτίν οι δύο πρώτοι, αλλά το τρίποντο του Γιαννάκη τώρα κάνει το σκορ 9-2 για την Ελλάδα. Γιαννάκης Κόβος ο γαλακτερός είναι στη μάχη των σκόρερ. Εκείνο που προέχει βεβαίως είναι το συμφέρον της ελληνικής ομάδας και όχι προσωπικές διακρίσεις. Μαρτίν. Χιμένεθ για τον Τζοφρέσα. Το jump shoot, εκπληκτικό κόψιμο του Φασούλα. Αφετηρία ευνηδιασμού. Κόβεται ο Γιαννάκης από τον Τζοφρέσα. Διακάμπα για 3. Και 5-9 από τον αρχηγό της Juventud Badalona, τον αντιέπη της Badalona, αλλά και ο Έπιν εδώ, στα 34 του, προφανώς θα τον δούμε λίγο αργότερα, αφού έκανε το χατήρι του Λόλο Σάινς και πενές στην εθνική ομάδα, την οποία απαρνήθηκε πέρυσι. Το jump shoot του Χριστοδούλου και 5-11. Το καλύτερο δυνατό ξεκίνημα για την ελληνική ομάδα που αναγκάστηκε να ανακρούσει πρίμναν στα σχέδια που τέθηκαν το πρωί. Και αυτό γιατί νίκη με 6 πόντους σημαίνει ότι είναι οι Ρώσοι πρώτοι και οι Ισπανοί δεύτεροι, σημαίνει ότι η εθνική αν νικήσει τους Γάλλους στον πρώτο αγώνα του Μονάχου παίζει ημιτελικό με τους Ρώσους που θεωρούνται κατώτεροι των Ισπανών. Όλα αυτά βέβαια είναι υποθέσεις και θεωρίες. Τι γίνεται στο γήπεδο μετράει. Διακάμπα. Το φάουλ από τον Χριστοδούλου. Σκορ 5-11, 6 λεπτά μετά το τζάμπολ. Χριστοδούλου και γαλακτερός. Και ξανά η προσπάθεια του Διακάμπα που παίζει για 132η φορά στην εθνική Ισπανίας. Τζοφρέσα. Μαρτίν με πλάτη στο καλάθι. Κόβει εκπληκτικά ο Σιγάλας ο Χιμένεθ. Φάνης για 3 μπροστά στο Μαρτίν. Πιο ψηλά ο Φασούλας. Εθνική που διακρίνεται και από σοβαρότητα και από πάθος. Αυτά τα πρώτα λεπτά. Κάποια μόνο μικρολαθάκια γίνονται στην προσπάθεια να κυνηγήσουμε στο γρήγορο παιχνίδι τους Ισπανούς. Το τρίποδο του Γαλακτερού και ο Σάινς εσπευσμένα ζητάει time out, καθώς η εθνική μας προηγείται 14-5, 13 και 40 πριν το τέλος. Και τώρα 7-16 με τον Παναγιώτη Φασούλα που ήδη έχει 5 πόντους, έχει 4 rebound και έχει 3 κοψίματα. Ένα ακόμα rebound από τον Φασούλα στον ευνηδιασμό. Φάνη στο lay-up και 7-18 σε άψογη εκτέλεση ο αρχηγός του Πανιωνίου. Παρά τα 2-3. Άλλωστε είναι γνωστή η ικανότητα του στο χειρισμό. Ενώ ο Σιγάλας προσπαθεί, επιτρέψτε μου την έκφραση, να περάσει χειροπέδες στο Διακάμπα, να μην του επιτρέψει να κάνει το παιχνίδι του. Άλλωστε αυτός είναι ο καταβάσινος σκόρερ των Ισπανών. Το σκορ λοιπόν είναι 18-7 στους 11 πόντους η διαφορά και ήταν το πρώτο φάουλ του Γαλακτερού. Στην επαναφορά ο Μαρτίνες, ίσως ο καλύτερος παίκτης των Ισπανών σε αυτές τις πρώτες αγωνιστικές του Ευρωπαϊκού Πρωταθλήματος. Ή έστω πιο σταθερός. Ο Τζοφρέσα για 3. 10-18 από τον έναν εκ των δύο αδελφών, που είναι και οι δυο βασικά στελέχη της Μπανταλώνα. Ενώ στο Βερολίνο η Γερμανία προηγείται της Τουρκίας 6 λεπτά μετά το τζάμπολ με 12-10. Γιαννάκης, η backdoor για το Γαλακτερό. Το rebound του Μαρτίν και προσπαθούν να φύγουν οι Ισπανοί στον ευνηδιασμό. Το follow από το Χιμένεθ. Rebound του Σιγάλα. Και αμυντικό φάουλ το οποίο καταλογίζεται στον Τζόρντι Διακάμπα. Ξαναβλέπετε την προσπάθεια του Γιαννάκη.
σημερινός αγώνας ανάμεσα στην Ελλάδα και την Ισπανία είναι ο 23ος. Η Εθνική έχει 18 ήττες και 4 νίκες, εκ των οποίων η σημαντικότερη στη Βίγια Βαγεστέρ, προάστιο του Μπουένος Άιρες, στις 9 Αυγούστου του 90 με 102-93. Καταλυτική νίκη για την έξοχη πορεία της Εθνικής σε εκείνο το μουντομπάσκετ. Χριστοδούλου, ο πίβοτ, μάχη για το rebound που αναδεικνύει νικητή τον Μαρτίνες και διπλά ζημιωμένο τον Χριστοδούλου που χρεώνεται με το φάουλ. ...10-18 και ο Μουρτζόγλους αναμένα κάρβουνα. Να επαναλάβουμε ότι άλλαξαν οι προσανατολισμοί που υπήρχαν το πρωί, αφού η Εθνική μπορεί να καθορίσει διπλούν την τύχη της. Είναι εκ των ουκάνευ ότι έχει επιλεγεί η Γαλλία ως αντίπαλος της ομάδας την Τετάρτη στο Μόναχο, αλλά μπορεί η Εθνική να προσδιορίσει και τη βαθμολογία του ομίλου της πια, την τελική κατάταξη και των άλλων ομάδων, με την προοπτική να παίξει με τη Ρωσία αντί της Ισπανίας στον ημιτελικό. Όλα αυτά βέβαια ισχύουν στη θεωρία. Η Ρωσία ήλθε εδώ χωρίς πολλές προοπτικές, αλλά απέδειξε ότι είναι μια ομάδα ικανή για όλα. Παραμένει το 10-18 από την άστοχη βολή του Βιακάμπα. ...11-18. Η Εθνική με το Γιαννάκη. Πασούλας με πλάτη. Κερδίζει το rebound. Δεύτερη προσπάθεια από τον αρχηγό του ΠΑΟΚ και rebound τώρα του Μαρτίνες. Βιακάμπα. Χιμένες που πριν από 2-3 χρόνια άρχιζε να παίζει μακριά από το καλάθι σε θέση small forward. Αντώνιο Μαρτίν στο high post. Βιακάμπα για 3. Και 14-18. Δεκάμιση λεπτά για το τέλος του πρώτου ημιχρόνου. Χριστοδούλου Σιγάλας. Το screen του Χριστοδούλου, το shoot του Γαλακτερού και rebound του Βιακάμπα. Οι Ισπανοί προσπαθούν να φύγουν στον ευνηδιασμό, να κάνουν αυτό που έκαναν τόσα χρόνια. Μαρτίν σε κοντρόλ επίθεση, αφού ο ευνηδιασμός δεν πέρασε. Εννέα δευτερόλεπτα ακόμα για την ισπανική ομάδα. Κάνει βήματα ο Βιακάμπα και time out, ενώ το σκορ είναι 18-14. Ο Αντώνιο Μαρτίν για 3. Rebound του Χριστοδούλου. Ακόμα 9,5 λεπτά για το τέλος του τελευταίου αγώνα της εθνικής ομάδας στην Καρλσρούη. Αύριο οι ομάδες μετακοπίζουν στο Μόναχο και εκεί πια αρχίζει η τελική αναμέτρηση από την Πέμπτη Παρασκευή, Σάββατο και Κυριακή, με τους αγώνες που θα κρίνουν τα πάντα. Ενώ από ένα monitor που υπάρχει εδώ κοντά μας θα είναι κανόνα να πληροφορούμε ταυτόχρονα και τους Έλληνες τηλεθεατές για το άλλο παιχνίδι στο Βερολίνο. Η Τουρκία λοιπόν προηγείται με το ίδιο σκορ που έχουμε εδώ, 18-14 δηλαδή των Γερμανών. Οι Γερμανοί που είναι μια ομάδα φάντασμα σε αυτό το ευρωπαϊκό πρωτάθλημα και που αν χάσουν μένουν εκτός οκτάδος. Ακόμα 8 λεπτά και 58 δευτερόλεπτα. Από τους ήχους του εθνικού ύμνου από την εξέδρα. Σιγάλας μόνος εναντίον κανενός. Ύστερα από την έξοχη assist του Γιαννάκη, 20-14 η εθνική. Μαρτίν. Ισπανία που είναι ίσως η μοναδική ομάδα, τουλάχιστον εδώ στην Καρλσρούη, δεν έχουμε δει, και στο Βερολίνο συμβαίνει αυτό με την Κροατία, ενώ ο Μαρτίν κάνει τώρα το 16-20, που επιμένει στο βαρύ σχήμα με τους δύο πύργους, Μαρτίν και Φεράν Μαρτίνες ή Μοράλες, αν και βέβαια κατά παράδοση οι Ισπανοί ψηλοί είναι γρήγοροι. Δεν έχουμε δηλαδή βαρύ σχήμα, έστω και αν παίζουν δύο παίκτες πάνω από τα 2-10. Η Ανάκη οδηγήθηκε εκεί, αφού
έβαλε το Φεράν μετά τα δύο πρώτα παιχνίδια ο Σάινς που δεν τον χρησιμοποίησε καθόλου. 16-22 από το Γιαννάκη που παίζει σήμερα για 31η φορά, δεύτερη φορά στην εθνική ομάδα. Βηγιακάμπα πάντα απέναντι στο Σιγάλα. Τζοφρέσα για 3. Το follow του Χιμένες με αποφασιστικότητα ο Σιγάλας που παίρνει το επιθετικό φάουλ από τον Καταλανό. Τον Άντρες Χιμένες. Και ξανά η προσπάθεια του Χιμένες. Το rebound του Σιγάλα και το φάουλ του Χιμένες. Χριστοδούλου. Γαλαχτερός που αναζητεί την καλύτερη δυνατή επιλογή. Σιγάλας. Το μπάσιμο. Η μπάλα είναι για την εθνική, όπως υποδεικνύει ο Ιβάνο. Εδώ ο Φασούλας. 174η συμμετοχή του στην εθνική. Το σουτ μπροστά στο Μαρτίνες. Έχω την εντύπωση ότι η μπάλα βγήκε από τα χέρια του Φεράν. Άρα έκανε λάθος ο Ιβάνος. 7,5 λεπτά ακόμα. Ελλάδα. Ισπανία 22-16 και έκπληξη από πλευράς του Μουρτζόγλου που ετοιμάζει τον Μποσγανά. Διακάμπα. Κερδίζει και το rebound. Μαρτίνες, κόβει ο Φασούλας αλλά χρεώνεται με φάουλ. Νομίζω πριν από το κόψιμο. Όχι τελικά, εφόσον δείχνει δύο βολές ο Φιλανδός, το φάουλ έχει καταλογιστεί πάνω στην προσπάθεια του Φασούλα να κόψει. Στη γραμμή του φάουλ ο Φεράν Μαρτίνες. (17-22). Υπάρχουν τρία βασικά προβλήματα που πρέπει να επιλύσει η ελληνική ομάδα σήμερα, ενώ και ο Μποσγανάς πήρε τη θέση του Σιγάλα. Η εθνική που πρέπει να ανακόψει τον ξέφρενο ρυθμό των Ισπανών, μετά μάλιστα το κακό προηγούμενο με τη Ρωσία. Φασούλας που πρέπει να αντέξει την πίεση και τη φθορά που θα επιδιώξουν ο Μαρτίνεφ, ο Μοράλες, ο Μαρτίν και ο Ρέγκα. Και βεβαίως να δοθεί μεγάλη προσοχή στην περιφερειακή άμυνα, καθώς η εθνική έχει δεχτεί 269 πόντους από την περιφέρεια, 113 μόνο από τη ρακέτα. Και το σημαντικότερο πρόβλημα είναι ότι η εθνική παρουσιάζεται πολύ ευάλωτη στο τρίποντο, όπου οι αντίπαλοι ευστοχούν κατά μέσο όρο 8 φορές σε κάθε αγώνα και μάλιστα με εξαιρετικό ποσοστό 44,3%. Και ας μην ξεχνάμε ότι έχουμε κάνει ήρωες όπως τον Γκόρντον και τον Μπαζάρεβιτς από τα τρίποντα. Αυτά είναι τα τρία βασικά προβλήματα που, επαναλαμβάνω, πρέπει να λύσει η εθνική ομάδα σήμερα. Η εθνική που προηγείται 22-18, ενώ ο Γαλακτερός υπέπεσε στο δεύτερο του φάουλ. 6,5 λεπτά πριν από το τέλος του ημιχρόνου, ο Αντώνιο Μαρτίν, πρωταθλητής με τη Ρεάλ πια. Και πριν από το παιχνίδι, πρώτο σκόρερ για τους Ισπανούς μαζί με το Βηγιακάμπα έχουν από 86 πόντους, ένα πραγματικό θηρίο στη μηχανή του Λόλο Σάινς, με πολλά rebound, πολλούς πόντους, βοηθάει ίσως πιο πολύ από κάθε άλλο συμπαίκτη του σε αυτό το ευρωπαϊκό πρωτάθλημα την Ισπανία. Μαρτίν που δημιούργησε παράδοση μετά τις εκπληκτικές εμφανίσεις που έκανε πριν από 2 χρόνια στη Ρώμη. Γιαννάκης για 3. Rebound του Φασούλα. Προσπαθεί ο Γαλακτερός. Έχει τραυματιστεί στο πρόσωπο ο Μαρτίν που έμεινε πίσω. Βηγιακάμπα. Φάουλ από τον Μποσγανά. Μποσγανάς που έχει αναλάβει τη δύσκολη ασφαλώς αποστολή να συνεχίσει το έργο του Σιγάλα, να σταματήσει τον Βηγιακάμπα. Πρώτο φάουλ του Μποσγανά, σκόρ 22-19, 6 λεπτά πριν από το τέλος του ημιχρόνου. Ενώ οι Τούρκοι πάνε για την έκπληξη στο Βερολίνο, προηγούνται με 26-19. Βεβαίως αυτό το αποτέλεσμα θα μας απασχολήσει μόνο αν η εθνική κάνει εδώ το πιο μεγάλο θαύμα, νικήσει με διαφορά πάνω από τους 24 πόντους, ώστε να πάρει την πρώτη θέση και να παίξει πια με την Τουρκία ή
με τη Γερμανία. Αν και η Γερμανία είναι μάλλον ανεπιθύμητη λόγω έδρας. Στον πρώτο αγώνα διασταύρωση του Μονάχου. Το φάουλ από το Χιμένες. Ενώ το σκορ είναι 22-20. Του Μουρτζόγλου απέναντι στο Σάινς. Το Σάινς που τώρα θα εμπιστευτεί το Ιουγκοσλάβο της ισπανικής ομάδας, τον εξαιρετικό σουτέρ της Στουντιάντες Ερέρος, ενώ και ο Κιμουτζόγλου θα απαντήσει με τον Παταβούκα. Πασούλας έκλεψε έξυπνα ο Βιγιακάμπα. Αυτός είναι ο κλασικός ισπανικός ευθυνδιασμός. Δύο γρήγορες πάσες και 22-22 ισοφαρίζουν οι Ισπανοί, που επέστρεψαν, αν και έχαναν με 8 και 10 πόντους στην αρχή. Μποσγανάς για 3. Rebound του Μαρτίνε. Διακάμπα που βρίσκει απέναντί του οργανωμένη την ελληνική άμυνα και το φάουλ νωρίς χαμηλά από τον Μποσγανά. Μποσγανά που παίρνει το βάπτισμα, ενώ εδώ βλέπετε τον Τζοφρέσα με τον Πέδρο Μαρτίνεφ, τον δεύτερο ασίστανт του Σάινς. Ο Μποσγανάς που παίρνει λοιπόν το βάπτισμα του πυρός σε μια μεγάλη διοργάνωση. Και το ίδιο συμβαίνει για τον Κακιούση, για τον Σιγάλα, για τον Παπαγιάννη και για τον Οικονόμου. Στο μεταξύ ο Κιμουρτζόγλου απέστειλε το Γιαννάκη. Στη θέση του ο Παταβούκας. «24-22». Για πρώτη φορά η Ισπανία μπροστά. Η Ισπανία που έχει κίνητρο και όχι μόνο το γόητρο για να νικήσει. Έτσι όπως διαμορφώθηκε η κατάσταση, αν χάσει πάνω από 6 πόντους είναι δεύτερη. Έστω και αν κέρδισε τους Ρώσους με 11. Γαλακτερός απαντά 24-25 για την ελληνική ομάδα με 6 πόντους από το Γαλακτερό. Ενώ στην πεντάδα της ελληνικής ομάδας επανήλθε και ο Σιγάλας στη θέση του Μποσγανά. Μπάλα για τους Ισπανούς. Ζοφρέσα, κλασικός Ισπανός playmaker, νεροκουβαλητής, όχι σκόρερ. Μοντέλο αυτού του ρόλου βέβαια παραμένει ο αξιοπέραστος Κορμπαλάν. Ερέρος για 3. Rebound του Γαλακτερού. Ισπανοί που έχουν γρήγορες επιστροφές. Προσπαθεί ο Χριστοδούλου και 24-27 με το Φάνι, που έχει σημειώσει 6 πόντους. Μαρτίν, κόβει ο Φασούλας, αλλά θα πρέπει να αποδοθούν τα εύσημα και στην εκπληκτική άμυνα του Φάνι. Γαλακτερός για 3. Και επιθετικό φάουλ, προφανώς ο Σιγάλα. Είναι το τρίτο του φάουλ. Τρία λεπτά και 47 δευτερόλεπτα πριν από το τέλος. 8ο ομαδικό για την ελληνική ομάδα. Άρα λοιπόν δικαίωμα για μία και μία στο Βιγιακάμπα. «25-27». Και 26-27. Παταβούκα στο ρόλο του οργανωτή. Χριστοδούλου για το Φασούλα. Χριστοδούλου για 3. Rebound του Τζοφρέσα. 3 εναντίον 2 στον ευνηδιασμό. Όποιος πρόλαβε τον κύριο είδε. Αλλά τελικά ο Παταβούκα στο rebound. Γαλακτερός. Περνάει έξυπνα. Και 26-29 με μια εκπληκτική κίνηση του Γαλακτερού,
που στηριζόμενος πάντα στα φυσικά προσόντα του, στα αθλητικά προσόντα του, το άλμα, την εκρηκτικότητα αλλά και τη φαντασία, φτάνει σε αυτό το lay-up. Η απάντηση από τον Μαρτίν, 28-29. Και Μουτζόγλου θα επαναφέρει σε λίγο το Γιαννάκη, που ασφαλώς στα 34 του και δεχόμενος την πίεση όλων των αντίπαλων χρειάζεται κάποιες ανάσες. Παταβούκας φτάνει στο lay-up απέναντι στον Τζοφρέσα, 28-31. Μαρτίνες, μπάλα είναι για την Ελλάδα από τη συνεργασία Παταβούκα και Φασούλα. Στη θέση του Μαρτίνες ο Ρέγκα και στη θέση του Σιγάλα ο Γιαννάκης. Ενώ 5 λεπτά πριν το τέλος του πρώτου μέρους οι Γερμανοί σοφάρισαν 29-29 τους Τούρκους στο Βερολίνο αυτό. Χριστοδούλου. Γιαννάκης για 3. 28-34 τον αρχηγό της Εθνικής, που φτάνει στους 11 πόντους. Βηγιακάμπα ύπταται. Μετράει το καλάθι και χρεώνεται με φάουλο Γιαννάκης. Αυτές είναι λεγόμενες κινηματογραφικές φάσεις των Ισπανών. Ο νεαρός Γιούγκεμπραντ, 27 χρονών, επαγγελματίας διαιτητής. Ενώ ο Κιομουρτζόγλου αποσύρει τον Φασούλα και εμπιστεύεται μια θέση στην πεντάδα στο Χρήστο Τσέκο, που άλλωστε έχει τα κυβικά, δηλαδή να αντιπαραθέσει δύναμη στη δύναμη του Ορέγκα, του σέντερ της Εστουδιάντες. 31-34 υπέρ της ελληνικής ομάδας. 1 και 50 πριν από το τέλος του ημιχρόνου. Γιαννάκης και πάλι για 3. Κανείς στη διεκδίκηση του rebound. Ισπανοί με τον Τζοφρέσα, Ερέρος. Πάντα στεμένει η ελληνική ομάδα. Για Κάμπα η προσποίηση. 34 όλα, με 17 πόντους από τον αρχηγό της Μπανταλώνα, που αν θυμάμαι καλά είχε σκοράρει γύρω στους 40 στον τελευταίο αγώνα των εθνικών ομάδων ανδρών στην Αργεντινή. Ένας χαρισματικός παίκτης. Ο Ρέγκα. 1 λεπτό ακόμα, 34 όλα. Μπερδεύτηκαν οι Ισπανοί. Το λάθος του Αντώνιο Μαρτίν, μπρος πίσω. Εκνευρίζεται ο Σάινς και με το δίκιο του άλλος. Του πήγαν και τα γυαλιά μάλιστα στις διαμαρτυρίες στους ίδιους παίκτες του. Του Σάινς, που είναι ο πολυνίκης Ισπανός προπονητής και που θα νιώθει ίσως πάντα το φάντασμα του Αντώνιο Ντίαθ Μιγγέλ να τον καταδιώκει. Ο Αντώνιο Ντίαθ Μιγγέλ που έφυγε ύστερα από 27 χρόνια στην εθνική ομάδα και αφού την οδήγησε σε 13 ευρωπαϊκά πρωταθλήματα. 42 δευτερόλεπτα ακόμα, 34 όλα. 5 για την ελληνική ομάδα. Εκπληκτική πάσα του Γιαννάκη. 36-34 για την εθνική και time out για τα τελευταία 33 δευτερόλεπτα μετά την Βηγιακάμπα. Ραφαέλ Τζοφρέσα χωρίς πίεση, γιατί και 37-36. 6 δευτερόλεπτα πριν από το τέλος είναι η σειρά του Ευθύμη Κιομουρτζόγλου να ζητήσει time out για να δώσει τις οδηγίες της τελευταίας επίθεσης. Εδώ ξανά το τρίποντο του playmaker της Μπανταλώνα. Μαρτίν, Ορέγκα, Βηγιακάμπα, Τζοφρέσα και Ερέρος, η πεντάδα της Ισπανίας. Γιαννάκης, Γαλακτερός, Φασούλα, Σιγάλα στο Χριστοδούλη, 5 που ξεκίνησαν και τον αγώνα δηλαδή από την άλλη πλευρά. Βηγιακάμπα, το μεγάλο πρόβλημα της ελληνικής άμυνας, Ορέγκα, και 39-36 από τον σέντερ της ισπανικής ομάδας. Χριστοδούλου, Γαλακτερός,
απέναντι σε Μαρτίν και Ερέρος. 39-38. Γαλακτερός που φτάνει στους 10 πόντους. Είναι ο δεύτερος σκόρερ της ελληνικής ομάδας πίσω από το Γιαννάκη που έχει 11. Τρίτο φάουλ από τον Χριστοδούλου. Ισπανοί με τον Τζοφρέσα. Πάντα σε man to man η ελληνική ομάδα. Βηγιακάμπα. Εξαιρετικό το screen που έκανε ο Αντώνιο Μαρτίν. Και ως αποτέλεσμα να μην προλάβει ο Σιγάλα. 42-38 με 21 πόντους. Με 20 από τον Βηγιακάμπα. Σιγάλα. Πασάρι στο Φασούλα. Φάουλ γκολ από το φάουλ του Ορέγκα. Γρήγορη απάντηση του Παναγιώτη Φασούλα. Ορέγκα, φυσιογνωμία γνωστή από τους αγώνες του Ολυμπιακού με την Εστουντιάντες. Το ίδιο ισχύει βέβαια και για τον Αντώνιο Μαρτίν, που ήταν αντίπαλος του Φασούλα στον τελικό της Ναντ, αλλά και στο μικρό τελικό του Final Four φέτος. Παίκτες γνωρίζονται πια μεταξύ τους. Μια οικογένεια είναι, μια μεγάλη οικογένεια. Μαρτίν έχει επιστρέψει η ελληνική άμυνα. Ερέρος για 3. Χάνεται το rebound, προλαβαίνει ο Βηγιακάμπα που είναι πανταχού παρόν. 42-40, 18,5 λεπτά πριν από το τέλος του πρώτου του αγώνα. Ερέρος, κλέβει ο Γιαννάκης, ολοκληρώνει ο Χριστοδούλου. Γιαννάκης, εκεί που πάει η μπάλα όμως βρίσκονται μόνο οι υπεύθυνοι της στατιστικής. Χάνεται λοιπόν η ευκαιρία. Γιαννάκης που επεφημείται από τον κόσμο. Η παρουσία του κόσμου είναι πολύ καλή παρά τα αντιθέτως θρυλούμενα και παρά την μόνιμη αμφισβήτηση της FIBA και κυρίως του περιβόητου Ζανολίν, ο οποίος φαίνεται δεν έχει χωνεύσει ακόμα πως ο Άρης αθώθηκε. Μάλλον αυτό πρέπει να είναι το πρόβλημά του. Μια και το φέρει η κουβέντα, η οριστική απόφαση για την τύχη του Άρη θα εκδοθεί μεθαύριο. Τότε θα ξέρουμε δηλαδή αν θα παίξει στην Αθήνα με θεατές ή στη Θεσσαλονίκη χωρίς θεατές στο επόμενο κύπελλο κυπελούχων. Ερέρος για 3 με καλό σουτέρ. 45-40 από το Γιουγκοσλάβο της Ισπανίας. Δύο αρχές Ελλάς, ο έκτος παίκτης. Φασούλα. Φάουλ και γκολ. Γκολ όχι ποδοσφαιρικό. Η ορολογία είναι αυτή. 45-42 λοιπόν με δύο συνεχόμενες πανομοιότυπες προσπάθειες Φασούλα. Ενώ και ο Μουρτζόγλου αποσύρει το γαλακτερό και επαναφέρει τον Παταβούκα. Κοιτάξτε εδώ την θαυμάσια προσπάθεια του Φασούλα. 6 πόντοι στη σειρά από τον ψηλό, που φτάνει στους 8 και 45-43. Ο Φασούλας που έχει πάρει 10 rebound και 9 rebound συγγνώμη και έχει κάνει 3 κοψίματα ακόμα. Απαντά ο Ρέγκα. 47-43 υπέρ των Ισπανών. Σε ένα μάτς που επαναλαμβάνω είναι το τελευταίο του ομίλου της Καρλσρούης και θα λύσει το γόρδιο δεσμό ενός ομίλου στον οποίο μέχρι την τελευταία στιγμή και οι 6 ομάδες διεκδικούσαν την πρόκριση στο Μόναχο. Τελικά έμειναν έξω, ποιος το περίμενε, οι Ιταλοί και οι Λετονοί. Μαρτίν, χωρίς καμία πίεση. Είναι η θέση από την οποία είχε εκτελέσει την ελληνική ομάδα στο προολυμπιακό του Ρότερνταμ. Πασούλας, παραπάτησε, άτυχος. Παραμένει λοιπόν το 47-43 και φάουλ του Σιγάλα. Θα είναι το τέταρτο. Αν είναι του Γιαννάκη είναι δεύτερο. Είναι τέταρτο φάουλ του Σιγάλα.
Ακόμα 16 λεπτά. Ισπανία-Ελλάδα 47-43. Ο Ρέγκα για το Βιγιακάμπα. Προσπάθησε να κόψει ο Φασούλας. Οι Ισπανοί ανανεώνουν την επίθεσή τους. Πάντως σήμερα η Εθνική δεν αντιμετωπίζει το πρόβλημα που είχε χθες και δεν το αντιμετώπισε αποτελεσματικά των χαμένων αμυντικών rebound, των 16 χαμένων αμυντικών rebound. Βιγιακάμπα, κάποιος έπρεπε να είναι κοντά του. Ισπανοί που δουλεύουν καλά με τα screen για να βγάζουν σε θέση βολή στο Βιγιακάμπα, ο οποίος φτάνει τους 23 πόντους. Η διαφορά παίρνει τη μεγαλύτερη τιμή της για τους Ισπανούς. 50-43. Μαρτίν στο rebound. Βρίσκουν οργανωμένη την ελληνική άμυνα. Γιοφρέστα. Ακόμα 10 δευτερόλεπτα στη διάθεση των Ισπανών. Και φάουλ. Ένα ακόμα φάουλ που κερδίζει ο Βιγιακάμπα και είναι το τέταρτο. Να άλλο ένα πρόβλημα του Φάνη Χριστοδούλου, η καλύτερη αμυντική της πεντάδας που παίζει αυτή τη στιγμή. Ο Σιγάλας και ο Φάνης έχουν από 4 φάουλ. Time out που πήρε ο Κιμουρτζόγλου. Η Άμστελ παίζει μπάσκετ και προσφέρει θέαμα. Γιατί έτσι σας αρέσει. Just hot, μόνο τα ζεσταίνεις. Just hot, γεύση σπιτική. Just hot. Just hot, μόνο τα ζεσταίνεις. Just hot, γεύση σπιτική. Just hot. Just Hot από την Κάρνα. Αυτή την εβδομάδα στο Ράδιο Κορασίδη μια ακόμα καταπληκτική προσφορά. Ψυγείο καταψύκτης Bosch μόνο με 15.300 το μήνα και χωρίς προκαταβολή. Όνομα και εξυπηρέτηση. Τον αγώνα προσφέρουν οι σχολές Κορέλκο. Με ένα τρίποντο του Ραφαέλ Τζοφρέσα η διαφορά έφτασε στους 10 πόντους. Ο Κιμουτζόγλου θα επαναφέρει το γαλακτερό. 53-43. Άλλο ένα φάουλ γκολ από την ασίστ του Γιαννάκη. Παταβούκας μειώνει σε 53-45 και έχει δικαίωμα και για μία ελεύθερη βολή. Στο μεταξύ ισχύει δυστυχώς, επιβεβαιωθήκαμε σε αυτό που λέγαμε στην αρχή της μετάδοσης, ότι δηλαδή η εθνική ομάδα θα πρέπει να λύσει 3 βασικά προβλήματα. Δεν έχει παρασυρθεί στον ξέφρενο αριθμό των Ισπανών, ελέγχει τις επιστροφές της. Ο Φασούλας δεν έχει σταρεί από τους ψηλούς, αλλά αυτά τα τρίποντα έχουν παίξει καθοριστικό ρόλο. Οι Ισπανοί έχουν ευστοχίσει ως τώρα 9 τρίποντα. Σας λέγαμε ότι κατά μέσο όρο οι ελληνικές ομάδες, οι αντίπαλοι μας σημειώνουν 8 τρίποντα κατά μέσο όρο. Ενώ κάνει επιθετικό φάουλ ο Ερέρος τώρα και εκτελεστεί σήμερα μετά τον Γκόρντον και τον Μπαζάρεβιτς είναι ο Βιγιακάμπα, ο οποίος έχει 5 στα 6 τρίποντα. Και συνολικά η ισπανική ομάδα 9 στα 13. Κάτι πρέπει να γίνει με την άμυνα στην περιφέρεια. Αυτό είναι ένα σοβαρό πρόβλημα. Πάλι καλά που 2 συνεχόμενες φορές με αυτά τα έμεσα τρίποντα του Φασούλα και του Παταβούκα, που την άλλη φορά ο Φασούλας έχασε τη βολή, μπορέσαμε να τα αποδώσουμε έστω και με την βοήθεια της πρόσθετης ελεύθερης βολής. Και δεν είναι μόνο τα πολλά τρίποντα, είναι και τα πολύ καλά ποσοστά των αντιπάλων που σουτάρουν σε ποσοστό με το 9 στα 13 τώρα γύρω στο 46-47%. Διαφορά σε 7 πόντους. Επέστρεψε ο Γαλαστερός. Δεν παίζει βέβαια ο Χριστοδούλου, παίξει 4 φάουλ, όπως 4 έχει και ο Σιγάλας. Μαρτίν με αυτό το hack shoot. 55-46. Όταν παίζει με την Ισπανία υπάρχει πάντα ο κίνδυνος
να ξεφύγουν οι αντίπαλοι του σκορ. Γιαννάκης απέναντι στον Τζοφρέσα. Ένα σούτ υποπίεση χωρίς καλές προϋποθέσεις, αλλά ο Γιαννάκης έχει το ένστικτο του σουτέρ. 55-48. Ο Ρέγκα, κόβει ο Φασούλας. Γαλακτερός, ύπταται. Η απάντηση στον ευνηδιασμό των Ισπανών. 55-50. Ο Νάσος Γαλακτερός με 14 προσωπικούς πόντους είναι ο πρώτος σκόρερ της εθνικής μας, που 12 λεπτά και 6 δευτερόλεπτα πριν το τέλος, όπως βλέπετε επάνω δεξιά στο χρόνο, μειώνει και πάλι στους 5 πόντους. Αυτή τη φορά ο Φασούλας αλλίωσε, η εθνική έχει ξανά τις προϋποθέσεις του ευνηδιασμού. Αλλά Παταβούκας εκεί δεν τα κατάφερε. Πατάει ο Γαλακτερός, έκανε βήματα. Το ευχάριστο είναι ότι η εθνική κατάφερε να επιστρέψει. Το μείον 10 έγινε μείον 5. ...11 λεπτά και 49 δευτερόλεπτα πριν από το τέλος. Δεν είναι και εύκολο πάντως να αντιμετωπίσει κανείς την ισπανική ομάδα. Όχι γιατί είναι μια πλήρης ομάδα με μεγάλο βάθος, με 12 παίκτες ικανούς να μπουν και να βγουν ανά πάσα στιγμή και να μην διαφοροποιηθεί ο ρυθμός. Αλλά και γιατί ανέκαθεν υπάρχει μια κακή προϊστορία των ελληνικών ομάδων με τις ισπανικές. Στο μεταξύ ένας πιτσιρικάς μάζεψε 2 κέρματα από τον αγωνιστικό χώρο και τα πήγε στη γραμματεία, ενώ ο Βηγιακάμπα συνεχίζει αυτό το ξέφρενο προσωπικό του ρυθμό, αλλά και όλης της ομάδας του. Με τα σουτ 3 πόντων φτάνει τους 27 πόντους, έχοντας αυτό το δεύτερο ημίχρονο 3 στα 4 σουτ. Και 3 στα 3 Γιάννη στο πρώτο ημίχρονο, αν δεν κάνω λάθος 6 στα 7. Άλλος Γκόρντον μας βρήκε σήμερα. Να θυμηθούμε το 8 στα 10 του Γκόρντον, το 4 στα 7 του Μπαζάρεβιτς. Του Μπαζάρεβιτς που πριν από το χθεσινό αγώνα είχε 1 στα 20. Και να ψάξουμε πια να βρούμε έναν τρόπο να σταματήσουμε το ρεσιτάλ των αντιπάλων από τα 6-25. Του Μπαζάρεβιτς δεν έκανε και ιδιαίτερα πράγματα σήμερα έξω από τα 6-25. 1 στα 3 τρίποτα σημείωσε. Ήταν το ξέσπασμά του, φαίνεται με εμάς κι αυτός. Τι να πούμε. ...11 λεπτά ακόμα. Οι Ισπανοί προηγούνται με 58-50. Στη θέση του Ραφαέλ Τζοφρέσα ο Ιγνάθιο Ασόφρα της Εστουντιάντες, ενώ και ο Κεμουρτζόγλου ετοιμάζει τον Μπακατσιά. Ο Ρέγκα στο rebound. Άλλαξε playmaker ο Σάινς, αλλά δεν κάνει πλέον την αλλαγή που συνήθιζε να κάνει στην Πανταλώνα. Τον Τομάζο Φρέσα τον έχει σχεδόν ξεχάσει στον πάγκο της Ισπανίας, ελάχιστα του δίνει συμμετοχή. Είναι χαρακτηριστικό ότι ο μικρός ο Φρέσα, ο 23χρονος, έχει παίξει μόλις ένα παιχνίδι στο Ευρωμπάσκετ μέχρι τώρα. Ένα ακόμα καλάθι του ακαταμάχη του Τζόρντι Βηγιακάμπα που φτάνει στους 29 πόντους 11 λεπτά πριν από το τέλος. Γιαννάκης για 3. 60-53. Γρήγορη απάντηση. Ασόφρα κλέβει ο Γιαννάκης. Πραγματικός Αρσέν Λουπέν, εσκεμμένο φάουλ. Ο ορισμός του εσκεμμένου φάουλ. Γιαννάκης εκεί πήρε από τον Ασόφρα και το πορτοφόλι του που λέμε. Κάτι τέτοιες φάσεις αναζωογονούν και την ομάδα και την εξέδρα και πλέον η εθνική έχει μια καλή αφορμή για να ανακάμψει. Οι παίκτες τα λένε μεταξύ τους. Νέο πρόσωπο στην πεντάδα ο Μπακατσιάς αντί του Σιγάλα. Προφανώς ο Μπακατσιάς θα αναλάβει, θα γίνει ο τρίτος παίκτης που θα προσπαθήσει να σταματήσει τον ασταμάτητο έως τώρα Βηγιακάμπα μετά το Σιγάλα και τον Χριστοδούλου. 60-55 με 18 πόντους από τον αρχηγό. Βασούλας. Παταβούκας. Η εθνική παίζει με 3 καθαρόαιμους περιφερειακούς. Στην ουσία με 4 γιατί και ο Γαλακτερός γκάρ είναι. Παταβούκα, Γιαννάκη, Μπακατσιά και Γαλακτερό. Και μοναδικό ψηλό το Φασούλα. Έγινε φάουλ από τον Μπακατσιά πάνω στον Βηγιακάμπα.
ενώ από τα μικρόφωνα απευθύνεται παράκληση προς τους Έλληνες φιλάθλους να μην πετούν κέρματα και αντικείμενα στον αγωνιστικό χώρο. Υπάρχει άλλωστε η σύσταση του ΦΥΟ από την αρχή και δεν είναι μόνο φόβος για το πρόστιμο. Ασόφρα. Γίνεται το λάθος. Η μπάλα για την ελληνική ομάδα. 9 και 50 πριν από το τέλος. Εδώ ο Χουάν Αντώνιο Ρέγκα που άλλαξε look, στηρίζοντας το μουσι του. Αλλά δεν αδυνάτησε κιόλας. Ενώ η Γερμανία έχει γυρίσει το παιχνίδι γύρω στα 13,5 λεπτά πριν από το τέλος, προηγείται με διαφορά 10 πόντων της Τουρκίας. Οι Γερμανοί που φαίνεται ότι αποφάσισαν να παίξουν όσο πιο σοβαρά μπορούν για να πάρουν αυτή την τέταρτη θέση στον όμιλό τους. Βασούλας κόβει μεγαλοπρεπώς τον Ασόφρα. Η μπάλα είναι για την ελληνική ομάδα από την παρέμβαση του Μαρτίν. Βασούλας που έχει 8 πόντους, 10 rebound και 5 κοψίματα μέχρι τώρα. Σκορ 60-55. Ο Σάινθ έδωσε εντολή στον Έπι να προθερμανθεί. Πασούλας. Παταβούκας. Δύσκολα τα πράγματα εκεί. Και ακόμα πιο δύσκολα γιατί δεν υπήρχε παίκτης να διεκδικήσει το rebound. Ασόφρα. Προτίμησε τη σιγουριά του ο Ρέγκα και εκεί πλέον ο Ρέγκα χωρίς αντίπαλο. 62-55, 9 λεπτά πριν από το τέλος. 7 πόντι διαφορά στην Καρλσρούη και 10 πόντι διαφορά στο Βερολίνο. Ασόφρα υποπίπτει σε φάουλ στο Γιαννάκη. Και η ώρα του Έπι, του Χουάν Αντώνιο σαν επιφάνειο, του Σούπερ Έπι όπως τον αποκαλούν οι Ισπανοί, που παίρνει τη θέση του Ερέρος, του Έπι που παίζει για 214η φορά. Χρειάζεται ακόμα 8 συμμετοχές για να ξεπεράσει το ρέκορντ των Ισπανών, τον Νίνο Μπουσκατό. Ο Έπι που παίζει επίσης για 8η φορά σε ευρωπαϊκό πρωτάθλημα. Γιαννάκης παίζει για 7η. Έχασε το Ευρωμπάσκετ του 85 στην Στουτγκάρδη, εδώ στη Γερμανία πάλι. Παίκτες της ίδιας σειράς, της κλάσης του 59. Που παίζουν αντίπαλοι από το 75 όταν προσυναντήθηκαν Έπι και Γιαννάκη στο Ευρωπαϊκό Πέδον της Αθήνας. 18 χρόνια αντίπαλοι. Εδώ Έπι για τον Μαρτίν, κόβει ο Βασούλας, αλλά η μπάλα δεν του έκανε το χατήρι. 64-56. Ξανά η λόμπ πάσα του Έπι. Τα 4-56 λοιπόν, 8 λεπτά πριν από το τέλος. Παταβούκας. Υπάρχει μια δυσαναλογία στα μαρκαρίζοντα. Από τη στιγμή που ο Κιουμουρτζόγλου επέλεξε το χαμηλό σχήμα, ο Γαλακτερός είναι αναγκασμένος να μαρκάρει τον Μαρτίν, που πάντως ακόμα δεν έχει εκμεταλλευτεί αυτό το λεγόμενο mismatch. Για να πούμε και το χειρότερο, ο Παταβούκας δηλαδή διεκδίκησε στην προηγούμενη φάση το επιθετικό rebound από τον Ορέγκα, καθώς ο Μαρτίν κρατάει γερά με τα μπλοκάουτ μακριά το Φασούλα. Και υπάρχει δεύτερος θηριώδης, ας μας επιτρέψετε, ψηλός στην ισπανική ομάδα Ορέγκα που σουτάρει εδώ. 64-56. Ετοιμάζεται να επιστρέψει ο Χριστοδούλου. Εξαιρετική πάσα του Γιαννάκη στο Γαλακτερό. Και 64-58. Η Εθνική που δεν το βάζει κάτω. Η Εθνική που ξέρει τι πρέπει να κάνει και αν μπορεί να το κάνει. Παραλαμβάνω, με νίκη της ελληνικής ομάδας από τον 1 έως τους 13 πόντους. Η Εθνική είναι τρίτη και παίζει με τη Γαλλία. Ομάδα που, επαναλαμβάνουμε, θεωρείται προτιμητέα. Στο μεταξύ χρεώθηκε με το πρώτο του φάουλ ο Παταβούκας. Και ο Χριστοδούλου πήρε τη θέση του Παταβούκα στην πεντάδα. Μια ομάδα βέβαια που θα πρέπει να πούμε ότι, όπως μας έλεγε και ο συνάδελφος από την Έρα Σπορ, ο Δημήτρης Κωνσταντινίδης, που βρέθηκε για τις δύο πρώτες μέρες στον όμιλο του Βερολίνου,
Είναι ομάδα πολύ δύσκολο να την νικήσεις. Μαχητικότατη, η φετινή Γαλλία έχει άλλο πρόσωπο. Παίζει εξαιρετική άμυνα, ενώ είναι χαρακτηριστικό ότι τελείωσε τα παιχνίδια της στον όμιλο του Βερολίνου, χάνοντας μόνο μία φορά από τους Κροάτες. Η Εθνική Γαλλία που πήρε το μάθημα από τη Λιμόζη. Οι Γάλλοι που ποτέ δεν έπαιζαν άμυνα, τώρα παίζουν και άμυνα. Και που βέβαια χάσαν στην παράταση τους Κροάτες με 195. Εκπληκτικό κόψιμο του Μπακατσιά. Αλλά η μπάλα ξανά στα χέρια των Ισπανών. Με επιθετικό rebound από τη φορά από τον Μαρτίν, που πάντως τώρα έχει έναν πιο δυνατό και ψηλότερο αντίπαλο, τον Χριστοδούλου. Αστόφρα έμεινε ελεύθερος και μπορεί οι Ισπανοί playmaker να είναι νεροκουβαλιτές και να μην ενδιαφέρονται για το σκοράρισμα, αλλά όταν μένουν ελεύθεροι και δεν έχουν καμία πίεση, δεν έχουν και κανένα πρόβλημα να εκτελέσουν. 67-58. Πασούλας. Φάουλ από τον Μαρτίν. Τραβάει τα μαλλιά του. Ενώ ο Φασούλας διαμαρτύρεται και στο Γιούκεμπραντ, ίσως επειδή ήταν δικό του αυτό το στήριγμα, ο Γιούκεμπραντ δεν το έκανε. Είναι πολλά εξάλλου τα στηρίγματα που δεν κάνει και πολλά αυτά που κάνει που δεν θα έπρεπε να κάνει. Τέλος πάντων ο Ιβάνοφ έκανε εδώ πάντως το στήριγμα που έπρεπε χθες, κρατώντας ζωντανή την Ιταλία. Απέναντι στην Βοσνία βέβαια, αλλά η Λετωνία έδειξε και αυτή να διαλέγει Βοσνία όταν πια είδε πως δεν μπορεί να χτυπήσει το παιχνίδι. Στην τελευταία επίθεση που είχε λίγων δευτερολέπτων δεν δοκίμασε τους τριών πόντων, δεν δοκίμασε να κατεβάσει τη διαφορά χαμηλά ώστε να ευνοηθούν, αν κέρδιζαν βέβαια οι Ιταλοί. Μάλλον όχι, χάνοντας οι Ιταλοί στην ισοβαθμία. Οι Βόσνοι πήραν την νίκη με 5 πόντους, πήραν και το ειστήριο μαχητές. Τους άξιζε, μπορούμε να πούμε, η συνέχεια. Είσοδο στην οκτάδα, μια ομάδα που, όπως σας είπαμε και στην περιγραφή του αγώνα τους με την εθνική μας, βγήκε κυριολεκτικά μέσα από τις φλόγες του πολέμου για να έρθει εδώ στο 28ο Ευρωμπάσκετ. Το σουτ του Έπι. Rebound του Φασούλα. 67-60 υπέρ της Ισπανίας. 5,5 λεπτά πριν από το τέλος. Γιαννάκης βιάστηκε. Ίσως γιατί αρχίζουν πια να στενεύουν και τα χρονικά περιθώρια. Και είναι φυσιολογικό η ομάδα που χάνει να επιδιώκει περισσότερες επιθέσεις από αυτή που νικά. Αστόφρα κεφάλι. Αυτή τη φορά είναι άστοχος. Μπακατσιάς περνάει και το φάουλ από τον Ορέγκα. Εδώ η Γιούκεμπραντ. 2 βολές λοιπόν για τον playmaker του Παγκρατίου και από τη νέα περίοδο του Ολυμπιακού. Μπακατσιά που ετοιμάζεται να μπει και στα ευρωπαϊκά σαλόνια. ...67-61. Μπακατσιάς που παίζει σήμερα για 30η φορά στην εθνική ομάδα. Μαρτίν στο rebound. 67-61, ακριβώς 5 λεπτά πριν από το τέλος. Ορέγκα για τον Μαρτίν. Κλέβει ο Φασούλας. Πρόλαβε ο Ορέγκα, αλλά έκλεψε κεφάλι. Ο Παταβούκας πάει στο lay-up και 67-63. Η ελληνική ομάδα μένει ζωντανή, η ελληνική ομάδα που παλεύει για το γόητρό της. Αν βέβαια η διαφορά ξεπεράσει τους 13 πόντους, παλεύει και για μια καλύτερη θέση. Που πάντως δεν είναι η καλύτερη δυνατή, καλύτερα τρίτη παρά δεύτερη. Ορέγκα. Αστόφρα. 7-6. Ορέγκα από το high post και 69-63. Ο Μαδριλένος δίνει τη λύση. 4 λεπτά πριν από το τέλος. Υπάρχει βέβαια πάντα και το άλλο ενδιαφέρον. Σε περίπτωση που καταφέρουμε να περάσουμε τη Γαλλία σαν τρίτη από τον όμιλό μας, θα βρεθούμε μάλλον στον ημιτελικό με τους Ισπανούς. Και βέβαια θα μετράει και ψυχολογικά μια νίκη σήμερα. Πασούλας κερδίζει το φάουλ. Δικαίωμα για μία και μία. Ενώ στον πάγκο της ελληνικής ομάδας βρίσκεται ο Γιαννάκης. Τρίτο φάουλ από τον Ασόφρα.
Χάνεται η ευκαιρία, παραμένει το 69-63. Η Γιακάμπα έχει σιωπήσει στα τελευταία λεπτά. Πρόλαβε πάντως να κάνει τη ζημιά, σημειώνοντας 29 πόντους, 11 λεπτά πριν από το τέλος. Δεν έχει σκοράρει λοιπόν στα τελευταία 8 λεπτά. Αν το φάουλ είναι του Φάνη, είναι το 5ο. Αλλά δεν είναι. Είναι τρίτο του Καλακτερού. 3 και 24 πριν από το τέλος. 69-63. Ο Έπι για 3. Rebound του Χριστοδούλου. Και να η ευκαιρία. Καλά έκανε ο Μπακασιάς και δεν ρισκάρισε την πάσα προς τον Καλακτερό. Φάνης 69-66. Η ελληνική ομάδα είναι ζωντανή. Σε αυτό το αποχαιρετιστήριο μάτς στην Καλστρούη. Επίλογο της πρώτης φάσης. Γιακάμπα. Διαφορά στους 3 πόντους. Μαρτίν. Γιακάμπα υπό την πίεση την ασφυκτική του Μπακασιά. Rebound του Χριστοδούλου. Ακόμα 160 δευτερόλεπτα για το τέλος. Η ελληνική ομάδα διεκδικεί επίσης όριστη νίκη. Αν και παίζει χωρίς τον αρχηγό της τον Παναγιώτο Γιαννάκη. Παταβούκας για 3. Μαρτίν πρόλαβε. Ο Φασούλας δεν πρόλαβε. Ασόφρα. Πανηγυρίζουν. Έχουν ακόμα στη διάθεσή τους 17 δευτερόλεπτα. Του Μουρτζόγλου θα επαναφέρει το Γιαννάκη. 8 δευτερόλεπτα τώρα. Καλή άμυνα της ελληνικής ομάδας. Για πρώτη ίσως φορά από τότε που άρχισε το τουρνουά. Ο Ρέγκα έδωσε τη λύση πάντως. 71-66. Ο Ρέγκα με 10 πόντους όλους στην επανάληψη. Και με τον Μπακατσιά να παίρνει πολύ καλό βαθμό. Στην άμυνα επί του Γιακάμπα. Γαλακτερός. Περνάει φάουλ από τον Ορέγκα. 2 βολές στο Γαλακτερό. Επιστρέφει ο Γιαννάκης αντί του Παταβούκα. Σκορ 71-66 και τέταρτο φάουλ του Ορέγκα. Ενώ και ο Σάινς απέσυρε τον Ασόφρα και επαναφέρει τον πρεσβύτερο από την Τζοφρέσα, τον Ράφα, που προέρχεται από μια πολύ άσχημη περίοδο, αλλά που η εθνική είναι άλλο πράγμα. 71-67. Έπι. Μαρτίν. Τζοφρέσα για τον Ορέγκα. 10 δευτερόλεπτα ακόμα στους Ισπανούς. Και 67 για το τέλος. Χρεώνεται με φάουλο Μπακατσιάς. 5 δευτερόλεπτα πριν από το τέλος των 30 δευτερολέπτων που είχαν στη διάθεσή τους Ισπανοί. Τώρα βεβαίως όχι, δεν έχει δικαίωμα για βολές ο Γιακάμπα. Η ελληνική ομάδα έχει 7 ομαδικά φάουλα. Απ' έξω λοιπόν. Άλλα 30 καινούργια δευτερόλεπτα για τους Ισπανούς που βρίσκονται 4 πόντους μπροστά. Γιακάμπα. Και δεύτερο συνεχόμενο φάουλ του Μπακασιά. Ενώ στο Βερολίνο 5 λεπτά πριν από το τέλος η Γερμανία προηγείται της Τουρκίας με 69-59. Time out εδώ στην Καλσδούη, 48 δευτερόλεπτα πριν από το τέλος. «72-67» από το Γιακάμπα που ύστερα από 11 λεπτά σιωπής σημειώνει 2 πόντους, ενισχύει το προβάδισμα των Ισπανών και η Εθνική έχει μπροστά της να καλύψει 6 πόντους. 3 τώρα.
73-70 το φάνη, που φτάνει στους 12 με 3 τρίποντα. Και φάουλ του Γιαννάκη. 32 δευτερόλεπτα λοιπόν πριν από το τέλος. 8ο ομαδικό φάουλ της ελληνικής ομάδας. Δικαίωμα για 1 και 1 στον Τζοφρέσα. Ενώ όπως δείχνουν τα πράγματα, η Ισπανία θα κρατήσει την πρώτη θέση του ομίλου μας. Ακόμα και να νικήσει η εθνική μας είναι δύσκολο να κάνει και μεγάλη διαφορά. Η Ρωσία θα είναι δεύτερη, εμείς τρίτη και η Βοσνία τέταρτη. Ευστοχή ο Τζοφρέσα. Αυτό σημαίνει ότι με την νίκη και των Γερμανών επί των Τούρκων θα παίξουν η Ισπανία με τη Γερμανία. Στο Βερολίνο στα τελευταία 3 λεπτά είναι δύσκολο να ανατραπεί η διαφορά. Η Γερμανία κρατά σταθερά το προβάδισμα. Έτσι λοιπόν στο Μόναχο το πρώτο ζευγάρι θα είναι ανάμεσα στην Ισπανία και τη Γερμανία. Η νικήτρια ομάδα θα αντιμετωπίσει την νικήτρια του αγώνα Γαλλίας-Ελλάδας. Ενώ η Κροατία θα αντιμετωπίσει τη Βοσνία και η νικήτρια θα παίξει με την νικήτρια Ρωσίας-Εστονίας. Αυτά βέβαια όσον αφορά τους ημιτελικούς, ενώ αντίστοιχα θα παίξουν και οι τιμένες ομάδες για να καταταγούν από την 5η μέχρι την 8η θέση. Μεγάλο το ενδιαφέρον και εκεί, καθώς η ομάδα που θα πάρει την 5η θέση θα είναι η ομάδα που θα πάρει απευθείας το εισιτήριο και για το παγκόσμιο πρωτάθλημα του μπάσκετ. Το σκορ είναι 75-70, μένουν ακόμα 27 δευτερόλεπτα. Όλα παίζονται. Έχουμε λοιπόν 4 βγαίνουν, αρχίζουν να φαίνονται στον ορίζοντα τα ζευγάρια. Ελληνική υπεροχή είναι εντυπωσιακή. 75, παραμένει το 70, ανανεώνεται η επίθεση, Γαλαχτερός για 3. Μπακασιάς με εντυπωσιακό άλμα, Γιαννάκης και πάλι για 3, ναι! 75-73, ακόμα 16 δευτερόλεπτα. Ο Ρέγκα, φάουλ του Γαλαχτερού, δεν μετράει το καλάθι. Ο Ιβάνοφ είναι κατηγορηματικός, παρά τις αντιρρήσεις που εκφράζει ο Έπι. Ο Ρέγκα λοιπόν έχει δικαίωμα τώρα για 2 βολές, για 1 και 1 ζητώ συγγνώμη. Ο Ρέγκα που στήριξε την επίθεση των Ισπανών στο διάστημα της σεισμής του μεγάλου του φόρου του Διακάμπα. Έχει πετύχει, Γιάννη, αν δεν κάνω λάθος, 10 πόντους στο δεύτερο ημίχρονο. Οι ελπίδες είναι ζωντανές για την Ελλάδα. 75-73. Γαλαχτερός, ναι! 75 όλα και έχουμε την ευκαιρία να προηγηθούμε. Το καλάθι μετράει, δεν υπάρχει καμιά αμφιβολία. Ο Γαλαχτερός έχει δικαίωμα και για 1 ελεύθερη βολή. 2 λεπτά. Ζητώ συγγνώμη, 2 δευτερόλεπτα πριν από το τέλος. Αυτή την εξαιρετική προσπάθειά του. Κοιτάξτε εδώ. Ο Διακάμπα δεν μπορεί να αντιδράσει. Γαλαχτερός με το εξαιρετικό άλμα, με το γερό του πάτημα. 2 δευτερόλεπτα ακόμα πριν από το τέλος. Και time out που πήρε επιγόντως βέβαια ο Σάινς για να κρατήσει, για να δώσει τις τελευταίες οδηγίες. Παρακαλούμε πολύ το Master Control από την Αθήνα να διατηρήσει την επαφή με την Καλστρούη. Εξάλλου ο Σάινς έστειλε αμέσως τους παίκτες στο γήπεδο, είναι υποχρεωμένοι και οι Έλληνες παίκτες να γυρίσουν. Και αν είδατε να διαμαρτύρεται ο Διακάμπα προς τους διαιτητές, ενώ έχουμε πει ότι πια η νίκη μας με αυτή την ελάχιστη διαφορά δεν παίζει κανένα ρόλο, είναι αυτό που λέγαμε προφανώς. Η ψυχολογική τόπα, αν θέλετε, που θα πάρουν οι Έλληνες παίκτες νικώντας τους Ισπανούς. Εύστοχος ο Γαλαχτερός. 76-75 η ελληνική ομάδα. Ασόφρα. Όχι φάουλ βέβαια. Ασόφρα για 3. Airball. Η ελληνική ομάδα, κυρίες και κύριοι, σημειώνει μια, θα το πούμε, δεν είναι υπερβολή, μια περηφανή νίκη απέναντι στην Ισπανία, αποδεικνύοντας πόσο μεγάλη ομάδα είναι, αφού σπάει το αίτητο της Ισπανίας. Δεν αλλάζει βεβαίως η κατάταξή της. Η ελληνική ομάδα εξακολουθεί να είναι τρίτη, θα παίξει με τη Γαλλία. Αποδεικνύει όμως, αφού η Γαλλία είναι η ομάδα την οποία προτιμούσε εξ αρχής, θα αποδείξει όμως για μια ακόμα φορά αυτή η ομάδα ότι μπορεί να φέρνει τα αποτελέσματα που επιδιώκει, όχι μόνο όταν έχει το πιστόλι στον κρόταφο. Σήμερα δεν έπαιζε για την πρόκρισή της, για τη ζωή της, όπως συνέβη στον αγώνα με την Ιταλία. Η ελληνική ομάδα που χάρη στο έμεσο τρίποντο του Γαλαχτερού στην εκπνοή, ενώ βλέπετε τον Γιάννη Καραλή να προσπαθεί να ανεβάσει τον Παναγιώτη Γιαννάκη, που προηγουμένως όμως έχει άλλη δουλειά να κάνει, να πάει να χαιρετήσει και να ευχαριστήσει τον κόσμο για τη συγκλονιστική συμπαράστασή του, όπως και όλοι οι άλλοι παίκτες.
σαν τους καλούς ηθοποιούς που μετά την καλή παράσταση και το χειροκρότημα επιστρέφουν για το μπιζάρισμα. Μια μεγάλη νίκη λοιπόν για το ελληνικό μπάσκετ απέναντι στον κακό του δαίμονα. Η 5η νίκη στην ιστορία των αναμετρήσεών μας με την Ισπανία, που δεν παίζει κανένα ρόλο στη βαθμολογία. Να επαναλάβουμε ότι η Ισπανία παίρνει την πρώτη θέση, η Ρωσία την δεύτερη, η Ελλάδα την τρίτη, η Βοσνία Ερζεγοβίνη που ισοβάθμισε με Ιταλία και Λετονία. Αυτές είναι οι 4 ομάδες με τη Βοσνία που θα ταξιδέψουν αύριο το πρωί στο Μόναχο. Εκεί τους περιμένουν η Κροατία, η Γαλλία, η Εστονία και η Γερμανία.